Audio Jungle. With a nerve. Say. Say that. Really, I'm feel nervous now. Easy marathon. Ωραία. Ωραίο, καλώς ήρθατε. Nice welcome. Ω. Αλήθεια είναι. She's asking me the breakfast. Not for tomorrow, but maybe some other day. Δεν το κάνουμε από τέλος. Ότι δεν το κλείσουμε για το κομμάτι του πρωινού, γιατί είναι 99 και τα δύο άτομα. Και η κοπέλα νόμιζε ακόμα ότι δεν είμαστε 4 άτομα. Είμαστε δύο. Είμαστε 2 άτομα. Και εγώ δεν κουνά. Γεια σου. Hi. Hi. Κάνει πιο πέρα όμως. Θέλει να γυρίσει κιόλας. Fifth floor. Yeah. Yes. Five. Yeah. I Μπορώ want στο you to, δω. yes. Hold on. 哇，真的很开心！如果您需要我的服务，请随时致电前台。 No, for probably the first is... Και εγώ θα το δω. I disturb his job. Μας πάει το ρομπότ. Πάει στο τέταρτο. Α, Στο εμείς γη. πάμε πέμπτο. Ναι. Πάει να Και λέει και παραδώσει. το τέτοιο.
Όταν είναι στον τρίτο όροφο. Είμαι στο τέταρτο τώρα. Πρέπει εγώ να βγάλω. Τζέτζιεν. Bye, Jetjen. Bye. Give me the way, please, he said. Τι είπε? He said, give me the way, please. Α, ναι. Άσε με να περάσω. Give me away. Οκ, είπε 12. Τι ζούμε. Και εδώ μυρίζει λίγο τσιγάρο. Εντάξει. Εντάξει. Το άλλο εννοείς. Α, Όχι, όχι, το άλλο, εδώ, δεν μου ήρθε. εδώ δεν παίζουν τέτοια. Δηλαδή παίζουν, αλλά... Τώρα πάρτι, Μάνο. 512 and 565, so we should go left. I thought I saw also the 8 in front, I said, okay. What's that, the number? I got it. Okay, so we're gonna go right. Okay, okay, See you later. Ναι, my bucket. My bucket. My bucket. Άστο ρε, άστο. Μην περιμένει. Άστο, θα σταματήσω να γράψω. Άστο, Μάνο. Φύγε. Αυτό. Yeah, I also think. Είμαι σίγουρη. What's 16 will be seen? around here. Yeah. Let's see your room first. Πήγε το κουμπίσο. Εδώ. Απλά. Έχει. Πρέπει να βάλει το κουμπίσο. Α, δεν έχει για εδώ. Τέλος πάντων. Κινέζικα τα λέμε. Αυτό είναι το air condition. What the fuck is the... Here. I'm just To be inside. Ω, μεγάλο το. Get the fuck out. Keep it behind the door. Let's close the door. Bath fan. Here. We have stayed in this room. I think yes. Ναι. Here. Hello. You can put it back below the chair. Okay, it's here. Τι. Ω, Εδώ. Αφήνω την τσάντα. τέλειο. Θα πάρω το κινητό. Ένα λεπτάκι. Κλείνω. Ετοιμόσια. Τελικό. So clever. Yeah, it is so clear because the space is not very big. So It's very clever. and we scan the WeChat code Yes. to order dishes. Okay. Let's go. You know. Hold on. Do they have also English? I mean. Όχι, είναι το ίδιο. Στο WeChat, σε όλες τις WeChat Only WeChat. Αυτό τώρα τι είναι? Αυτό είναι το spicy. Αυτό δεν έχει καν ζουμί αυτό. Αυτό θα λιώσει. Είναι... Και αυτό εδώ. Αυτό είναι τα μαντάρια. And these kind of pancakes. Θα πάμε της φωτογραφίας. Φωτογραφία. Λοιπόν, από φρούτα έχετε φάει τροπικά φρούτα γενικά. Ναι. Έχετε φάει ντούρια. Δεν μ' αρέσει αυτό. είναι Αυτό βρωμάει. δεν βρωμάει, ναι. Δεν θέλω αυτό. Όχι, όχι, δεν Τζακ έχετε φρούτ, φάει. ναι. Δεν θέλω. Ναι, ναι, όχι, γενικά. Άλλα, Όλα τα υπόλοιπα. λίτσις, Όλα. μάγκοστιν. Ένα θα με ενδιαφέρει. Λοιπόν, έχει ποτό από clams. Κονικησιά. Όχι. Βανίλιας. Α, Είναι εδώ... Κορέαδρος, ναι. πράσινο φρέσκο Ναι. κρεμμύδι, σκόρδο. Οκ. Very important this too. Βάλε, Κρεμμυδάκι φρέσκο, βάλε. Βάλε και εδώ Ναι, λίγο. να βάλω και λίγο. κορίανδρος. Κάτσε λίγο. Βάλω Και εδώ σκορδό. Ναι, όσο θέλεις, είναι 100. Βάλε. Έτσι αυτό. Οκ. Οκ. Ναι, αλλά δεν είναι
Είμαστε σε ένταση. Στην Ελλάδα. Αυτό δεν ξέρω. Τι είναι, sorry. Σόγια σως. Ξέρω. Ξύδι. Ξύδι, αυτό είναι. Οκ, ξέρω. Εντάξει σόγια. Για χρώμα. Α, ναι, ναι, είναι σαν Την βάζει και αυτή μέσα εδώ. Ό,τι θέλεις. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι ένα πολύ ιδιαίτερο. Είναι μια μαλακία ρίζα που βγαίνει σε ποτάμια. Ναι, Και έχει πολύ έντονη γεύση. You can try it summer. You can wear it. Avoid the oil. Οκ. Ναι. Πάρουμε και από αυτό. Σε μετράει με Σακουλάκι του. Περίμενε. άμα θέλουμε να δοκιμάσουμε ρακί, μπορούμε. Άμα θέλουμε να δοκιμάσουμε άλλη μέρα, επίσης μπορούμε. Μπορούμε. Επειδή σας από Ναι, ταξίδι. ναι, ναι, σωστά. Καλά τα λες. Α, τι ωραία. Νο. Ένα λεπτάκι. Γιατί δεν είναι ίσια. Δεν έχω ιδέα κι εγώ με ενοχλεί. Pisene, εντάξει. Why it is not... Είναι για να το πας έτσι στο πλάι. Α, όχι. Ρε, ανοίγει. Καλό. Ανοίγει στη μέση. Καλό. Maybe it's folded in the middle. Τι είναι. Πόσο είναι? Έλα. And the common one for me. Ναι. Shall I sit there? To do next week? Give me the... Όπου χαμός. Δεν ξέρω τι είναι δει. Και τι είναι τώρα? Do you want the spicy or no spicy? Let's try the spicy first. Yes. Λοιπόν, Για πες. αυτό Ναι. έχει πολύ έντονη γεύση. Ωραία, θα πάρω ένα γραμματάκι. Μικρό. Και βρωμάει ψαρίλα η γεύση, ενώ είναι από ποτάμι. Έτσι. Αν βρωμάει ψαρίλα το αφήνω. Γιατί αυτό τρως τα ψάρια. Θέλω να πάρω ένα μικρό, κατάλαβες, δεν θέλω να... Ναι, Περίεργο, είναι πολύ. ναι. 1-0. Coca. You as well? I would prefer the pineapple is their own. Yeah. But it's a bit saltier. It's a bit salty. Okay. Let's try it. And the way to say it is cuter. But they say it how da. They Yes. understand. That's it. That is the way. So okay. So it's just the question mark that we make also. I mean, it's No, not. no, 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 it's not a question. like It carries, μεταφέρει κάποιο είδους συναίσθημα. Από αυτό που νιώθεις. Σαρκασμό. Αυτό. Τα κινέζικα είναι πολύ contextual γλώσσα. Οπότε δεν θα χρησιμοποιήσεις πολύ συγκεκριμένες λέξεις για να περιγράψεις αυτό που νιώθεις. Θα χρησιμοποιήσεις Φωνήματα. ήχο. Φώνημα. Αλλά αυτό το α είναι από εγώ που πολύ. Ή είναι κι άλλα που δεν καταλαβαίνω. Είναι το α, είναι το λα, να, έχει διάφορες καταλήξεις. Now you understand. But if the intonation. Όπως στα Γιάννενα εκεί στο βορρά που κάνουν στην ερώτηση που βασίζεται και δεν έχει καταλάβει όλους και κάνει α. Ναι, αυτό This λέω. this is question. Okay. But like, I don't understand. Okay. Okay. Ah? So it is a part of questioning the Depend on your intonation. Okay. But if there is a question, it will normally end up in a ma. Μα. Και το μα είναι το είδος, είναι εκείνη η συλλαβή που κάνουν οποιαδήποτε πρόταση, άμα πει στο τέλος, ερώτηση. Εδώ τα σαλτσάκια όλα. Ναι. Αυτό. Τι είναι αυτό? It's an intangible cultural heritage. Αυτός ο τρόπος με το λιγμό που έχουμε εδώ πέρα θεωρείται Αυτό. Από το 22. Έχουν για το 19. Τα Παναγία. Have a small gift from the shop. Yes. Βίντεο. Βίντεο. Θα βάζει και βίντεο. Βίντεο. Έρχεται. Όλα αυτά που είδατε προλίγου που τα φάγαμε, όλα αυτά μαζί είχαν 50 ευρώ. 12,5 το άτομο. Γεια σου! Γεια! Yeah, nice to meet you. Why are you here? Ni hao. Ni hao. Τι είσαι κοτόπουλο. Πού είναι ο προκτός? Εδώ, προκτούλης, γλώσσα πάπιας,
Λεμός πάπιας. Για σνακ. Σνακ. Σνακ για το σινεμά. Θέλεις να δοκιμάσεις? Όχι. Όχι ακόμα που λέω. Ποιος είναι? Hi. Ναι, όπεν. Έλα ρε. Τι παραγγείλετε. Φαγητό. Να το κλείσεις τώρα. Bye. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Okay, so they have pork and vegetable, bamboo. Okay. They have a crab. It's a crab. It's not the. I like蟹黄鲜. Τι λες παιδί? Αυτό πρέπει να είναι σόγια κάτι. Καφέ δεν υπάρχει. Θα πιούμε καφέ κανονικό. Τα πιο δύσκολα. Καθαρεύουσα. Μότο με ένα Ναι, στίχο ναι. από Κάποιο ποίημα. τραγούδι με και ποίημα. ναι. Και αυτό το κόκκινο που βλέπεις στις γωνίες. Can you read them? I mean, Yes. you know. They are traditional Chinese, Yes. but I recognize most of traditional Chinese, okay. but some of them I don't know. Okay. So It's this the name of the shop. is the name of the It's shop. a dragon. They named after A dragon. dragon. Okay. Dragon soup bar. Και το κόκκινο που βλέπεις στις δύο γωνίες είναι η σφραγίδα του καλλιγράφου. Η οποία είναι συνήθως. Ναι. Η οποία είναι συνήθως σε πέτρα. Έχουν jade, το οποίο το έχουν. Πάνω σε πέτρα. Να, εδώ φαίνεται πιο ωραία. Και δεν ξανά έκανα γυμναστική κανονική. Γιατί εντάξει είχε. Γιατί έκανα κάθε μέρα squat, 40-50 Ναι. και kettlebell. Το λέγεται το kettlebell στα ελληνικά. Τι να πάρει. Αυτό είναι το κιλό. 4 κιλά, ναι. Άιντε. With this spoon, because we do this, right? 1, 2, 3. Yeah, instructions. Πώς να φας. Ποιο είναι αυτό, τι είναι αυτό που το είπαμε. Αυτό το πώς το είπαμε, what's the name? Food is kambao. Tanbao. Κάμπαο. Soup bao. Soup dumpling. Εσείς είναι. Και τα έφυγα τα χρωματισμένα. Οκ. Λοιπόν, για. Απλά ξέρουμε ποιο είναι το παππούρι. Ah, we don't know which is the crab, eh? Oh. So you will try it. Hold on. But he has to know. Yeah, but so you will try it. Ah, Hold on. we don't know what it is. Maybe more. They're all together. No, it's a separate. Yeah, Soup Ναι. dumpling. Dumpling. Ναι. Κάνουμε μια μικρή. Τρυπούλα. Γιατί Τρυπούλα. χύσουν μέσα. Και μετά. Τι ρουφάς. Τι καίγεσαι. Για γκέι τώρα. Do not lose the soup. Do not. Do not lose the soup. Να μην χάσουμε τη σούπα. Και τώρα είναι έτοιμο. Το Για να το βοτάς, φας. μαθαίνεις. Μετά το βάζεις στο Μέσα. ψυγάκι. And eat it. And this is not to be inside. No, it's just a side soup Okay. that you can eat with a bun. Okay. So let me try. Enjoy. Τέλειο. Πάμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε μπαμπού, ρίζα. Ρίζα. Εδώ ρίτσα. Ρίτσα. I don't know which one is which, but the one of them is fruit,
Yeah. One of them is bamboo. And the other one, I think, Meat, I don't know. crab. Bamboo. Crab και μπαμπού. Πρωινό είναι αυτό, μην ξεχνάμε. Πρωινό. Πρωινό. Και αυγό, Benedict. Τι αυγό. Το κατάφερα. Μαριναρισμένο βραστό αυγό. Με τι, κάτι έλεγες. Το κατάφερα. What is the marinated egg? Κοίτα. What marmite egg? What? Soya sauce maybe. Sorry, όντως. Πέρα από το μείνει στο σπίτι. Πες που μπαίνεις μέσα και σβήνει το... αλλάζει αέρα. Είναι διάφανες. Να τραβάει και πάνω. Και πίσω, και πλάι. Και μπρος στην πίτα. Γράφει. Είναι από κοντά περιμένεις. Οι δύο μεγαλύτερες μενότητες είναι το Σιτσιάν, τα βόρεια που είναι οι Ιουγκούρς και υποτίθεται σε όλο τον κόσμο ότι τους καταπιέζουν. Ποιο. Το διαφημιστικό. Θέλησε να βγαίνει έξω, κοίτα. Έβγαινε ένα λιοντάρι πριν. Πάλι βροχή. Α, είναι λαχανικό το τέτοιο. Εγώ σύναμο το θέλω. Εγώ θέλω σύναμο. Δεν ξέρω. Εγώ τραβάω τα παλιά. Τι είναι αυτό. Τι πήραμε. Μάνο. Πώς το είπαμε αυτό. Μάνο. Μάνο. Συγγνώμη, τι είπαμε. Ότι είναι αυτό. Dirty. Όχι ο σταθμός. Είναι κρύο γάλα, στο οποίο βάζεις ένα σότ στο εσπρέσο. Εντάξει. Απλοποιημένο. Απλοποιημένο. Και το πίνεις με μεγάλες γουλιές. Ναι, γιατί δεν το ανακατεύεις. Ωραίο. Επιτέλους, τι ώρα φτάσε. Να πιω καφέ. Just the... And then? It's like a cartoon. Ελάτε, φεύγει. Θα το χάσουμε. Θα το χάσουμε το πλοίο.
些植被变成了这样的其他元素，比如说月花呀、藤花等等，并且呢，它这些景观呢，它也。 Muszę zrobić lepiej. Αυτό είναι και γραφείο μαζί. Και κρεβατάκι. Κοίτα. Το είδες αυτό? Κρεβατάκι. Έτσι. Go on the runway. Ready for the runway? Yeah. Catwalk. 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 The model catwalk. The catwalk. That's where the models go. Are you ready? Εδώ. Σανγκάι. Τι λέει, αγάπη? A small break of the tour guiding. Έλα, baby μου. Έλα, baby μου. Το παίρνουμε. Ωραία, έχει βάθος. Εδώ είναι να βάλεις τη τσάντα σου. Όλο αυτό είναι χώρος. Και αυτό για τα ποτήρια. Αυτό έχει οθόνη και εδώ για το πίσω. Χάλασε. Καλά. Εντάξει. Εδώ το είδες. Κοίτα που έχει. Ναι, πολύ χώρο. Και δύο μπουκάλια, μια τσάντα. Τη μηχανή πιάνει. Και εδώ είναι για τα ποτήρια. Και Ωραία. φουρνόσκο. Ναι. Εγώ δεν ξέρω αν έχει κάτι άλλο. Μπορεί να Για βάζεις φώναξε εσύ. το παιδί να το κλείσουμε. Να το κλείσουμε. Έχει ντουλαπάκι, δεν έχει? Οχ. Έχει αποθηκευτικό χώρο. Πολύ διαστημικό είναι αυτό. Καλά είναι. Πάλι για φαΐ. Από φαΐ σε φαΐ. Sorry, they don't have a grain, Okay. but they have a specific Chinese tea. You try it? Like it. 小青干哦，好的。我们这边直接上马条，点菜的话，吃不饱可以吗？可以呀，微信支付宝就可以。 Alipay they can do that. Πάπια, σου φέρνουν το φιλέτο που το βάζεις Σε ραπ. σε ραπ. Το λίπο σου σκέτο που το βάζεις σε ζάχαρη και το τρως. Εγώ βίντεο βγάζω. Umbrella baby mom. Άντε ρε.
τέτοιο. Do they have here? No, no, raincoat. Long yarn. And then what is there to do? I haven't played it for a long time. You record it. Yeah. You remember? You bluff. It's a game of bluffing the relay. Ah, yeah. And you say like you don't talk. Then you just say Pina colada. Έχει pina colada. Όλα καλά. Όλα καλά. Μανάκο! Which one? The Fuego. το λέει σαν πλεξούδα. Ναι, ναι. Αυτό εκεί. Ναι. Και εδώ και είμαστε στο τρως μαζί. Ψωμί με ψωμί και λίγο κρέας. Άμα θες. Ίδιο. So tell me, you want the plain pancake or black vegetable pancake? No, plain. For start. Εγώ θέλω με το... Black vegetable. Αυτό βλέπεις το μύθο. Εγώ με το κρέος. Oh, and the sweet one, I suggest you Λοιπόν, put εδώ έχουν ένα αυτό που λέμε εμείς black vegetable. Είναι είναι αποξηραμένο, είναι πεπαλαιωμένο και μετά αποξηρωμένο τα πράσινα φύλλα της μουστάρδας, του φυτού. Ναι. Και γίνεται ένα λίγο αλμυρό με ιδιαίτερη γεύση. Ναι, σωστά. Spicy. Πολύ νόστιμο, όχι spicy. Spicy εννοώ όχι καθαρό, αλλά spicy. Ναι, αλλάζει τη γεύση. Ναι. Και το ανακατεύουμε με το κιμά και το βάζουμε στο πακέτ. Και αυτό είναι Εγώ ένα με meat. Ένα με meat. Με κρέας. So they have a Swiss Θα λέμε γιατί θα γίνουν. Να το κόψω λίγο, να το ετοιμάσει κανείς. Do you want? No. Yes. Έλα. Για πάμε. Να δοκιμάσουμε.
Το ψωμάκι. Ένα αλμυρό, ένα γλυκό. Α, τέτοια δεν θέλω. Όχι, θα βάλει εκεί. Come on, Jim. Try it. What is this? This is another tofu for you. No. Soya bean soup. You have to try it. I will give you. No, right now. Right now. That's all for the roastery. No, to leave it on opposite. Yes, opposite to this one. Πες της να πει ότι ήταν πολύ καλά όλα στον άνθρωπο. Breakfast in your country? Not exactly, no, not this. Mayo is fine. Υπάρχουν, αλλά θέλω να εξηγήσω. 我曾给你最温暖的怀抱，你却给我最痛心的玩笑。偶尔想起我们牵手走过的街角，是否还残留着幸福的味道？一生一世已经变成气泡，再次遇到，忘了怎么微笑。难道虚伪地说，你最见过的好不好？然后谁先转身走掉？我们说好了不见面，给彼此一些空间。为何再见到你容颜，像看到一丝光线？我们说好了不见面，忘掉卑微的誓言。为何在进你怀里面，眼眶又湿了一圈？一生一世已经变成气泡，再次遇到，忘了怎么微笑。难道虚伪地说，你最见过的好不好？然后谁先转身走掉？我们说好了不见面，给彼此一些空间。为何再见到你容颜，像看到一丝光线？我们说好了不见面，忘掉卑微的誓言。为何在进你怀里面，眼眶又湿了一圈？ Φοβερό το παλιό μπέικερ. Αυτό είναι το ξενοδοχείο μας. Αυτό είναι μισμονή, γιατί 11 η ώρα είναι Γιατί ανέγεις τα ψάρια. Κάμε ψάρια. Λοιπόν, σε όλα τα σχολεία, τις εταιρείες που έχουμε. Πού πάμε τώρα, πού πάμε? Πάμε στο μεγαλύτερο Starbucks. Έτσι, αυτό να το ακούσω.
In the world. Αν και λένε ότι κάπου αλλού έχει μεγαλύτερο. Καλώς ήρθατε.卑微的誓言，为何在进你怀里面，眼眶又湿了一卷，居然还能拼凑出你的好，试着挽回每一夜的依靠，却看见你们拥抱在熟悉那个街角，你有没有听到我静止的心跳？Εδώ είναι που πετάς τα κέρματα από μακριά. Εδώ. Εδώ ρίχνουμε κέρματα. Ναι. Για ποιο λόγο κάποιος Πρέπει να το φτάσεις μέσα. Μπήκε. Τα κατάφερες. Το ένα μπήκε, αλλά πιο στη σκεπή. Ωραία, για να δοκιμάσω κι εγώ. Εγώ με τον καφέ στο χέρι και η άστοχη. Ρίξει το μικρό, χαμηλά. Κάτσε, γιατί θα γίνω. Θα ρίξω και το πιο μικρό. Στο κάτω. Μπήκε. Αυτή δεξιά. Αυτό αριστερά. Εντάξει. Πλησίασε το πρώτο. Απλά χτύπησε και έφυγε δεξιά. Ήταν καλή η στοχή μου. Λέει είναι ψηλά. Είχα φτάσει εκεί που έπρεπε. Τι λέγαμε για τις φωτογραφίες, ότι δεν κάνει να βγεις εσύ η φωτογραφία, να κάνεις να γίνεις πλάτη. Ναι. Να βγεις Σαν την εκκλησία. Ναι, ότι δεν κάνει να είσαι πλάτη και να κάνεις φωτογραφία. Ναι. Αλλά δεξιά και αριστερά έχει αυτά τους πολεμιστές που είναι